υπήρξε μια δραματική μητέρα που η μοίρα έτρωξε στο πεζοδρόμιο. Το παιδί σου το έχει πάρει αυτός ο σκληρός που ήταν άντρας σου και δεν σου το δίνει πίσω. Εσύ έρχεσαι κάθε βράδυ και κλαις παρακαλώ δεν θα στο δώσει. Τραγουδάς απελπισμένα μπροστά στην πόρτα του σκληρού. Και γιατί δεν το πήρε το παιδί καλέ? Γιατί σ' έπιασε μόνο. Δεν το είχε τέτοιο άνθρωπο. Όχι, όχι. Κάτι δεν το έχει πάντα πρωταγωνίστρια. Αγάπησες άλλον. Γιατί? Εδώ πρέπει να βρούμε μια δικαιολογία. Γιατί αυτός δεν κακομεταχειριζόταν. Το είχα δει κι εγώ. Ασφαλώς. Κατάλαβες τώρα, Ελένη. Κατάλαβα. Βγήκε στο πετσί του ρόλου. Είναι μέσα, παιδί μου, προχώρη. Λοιπόν, πρόσεξε. Ξεκινάς από εδώ. Το σπίτι είναι εκεί. Είναι νύχτα. Μια παγερή νύχτα. Έτοιμοι. Γυρίζουμε. Πάμε. Είναι μια δυστυχισμένη μάνα που σέρνεται στους 5 δρόμους και ζητιάρει να της δώσει το παιδί της. Να χτυπήσεις άλλες πόρτες. Εδώ, παιδί, δεν παίρνεις. Όχι, κακούργε. Espera, es que